Α, είναι όμορφη. Α, πολύ όμορφο κορίτσι. Πολύ ωραίο κορίτσι. Ωραίο κορίτσι. Αυτή μάλιστα, ωραίο κορίτσι. Τι λέτε? Γράψτε μου στο σχόλιο από κάτω αν πρέπει να κάνω δεξιά ή αριστερά στην κοπέλα. Δεν ξέρω. Θα το κρατήσω παγωμένο μέχρι να μου γράψετε στα σχόλια. Για αυτή η κοπέλα είναι 40 χρονών. Πίστευτο είναι. Α, η Τζένιφερ. Η Τζένιφερ είναι πάρα πολύ καλή. Η Τζένιφερ είναι, θα σας πω, είναι από την Πενσιλβάνια. Είναι 5,6 πόδια. Είναι 130 λίβρες. Όλα τα λέει. Yeah, leave it outside. Thank you. Ο ταχυδρόμος. Νομίζω ότι ξέρω τι είναι αυτό. Έχετε ακούσει γι' αυτό? Είναι... Μην άρχισα να λέω. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, το κουτί μέσα έχει εκτός από το πατίνι. Αυτό εδώ είναι το χειριστήριό του, το γκάζι του, το φρένο του και όπισθεν. Βιβλίο για οδηγίες. Το φορτιστή του, σκηνάκι για το χειριστήριο και το πιο σημαντικό απ' όλα, έχει δύο αυτοκόλλητα boosted board. Λοιπόν, δύο λόγια για το boosted board. Ήταν στα 35 χιλιόμετρα τελική ταχύτητα, που είναι πάρα πολύ γρήγορα για να είσαι πάνω στο πατίνι. Είναι πολύ γρήγορα. Χρειάζεται οπωσδήποτε κράνος και ζώνη αν μπορείς. Ζώνη, κράνος, αερόσακους, οτιδήποτε μπορείς. Με αυτή την έκδοση μπορείς να κάνεις απόσταση 12 με 14 μίλια, δηλαδή 22 με 24 χιλιόμετρα κάπου εκεί. Να πηγαίνω έρχεσαι 24 χιλιόμετρα που είναι αρκετά μεγάλη απόσταση. Και μετά σε αφήνει η μπαταρία και πρέπει να το ξαναφορτίσεις. Είδα στο website ότι βγαίνει σε λίγο καιρό το καινούργια έκδοση. Είναι για κάποια μίλια παραπάνω μπορείς να κάνεις και είναι ακόμα πιο γρήγορο νομίζω, είναι λίγο πιο γρήγορο. Έχει φανταστική ελαστικότητα. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Δεν σπάει με τίποτα. Νιώθεις πολύ μεγάλη ασφαλεία πάνω στο πατίνι. Έχετε με app στο τηλέφωνο με το οποίο αλλάζει τα mode. Ξεκινάει με το beginners mode. Μετά έχει το Eco, το οποίο είναι γι' αυτό πολύ σιγά. Μετά έχει το Expert που φτάνει τα 20 μίλια. Μετά έχει το Pro Level που φτάνει μέχρι τα 24 μίλια, δηλαδή 35 χιλιόμετρα κάπου εκεί. Και επίσης εδώ στο dashboard σου δείχνει την μπαταρία, σου δείχνει πόσα χιλιόμετρα έχεις κάνει. Αυτά πάμε να κάνουμε. Πάμε να σκοτωθούμε. Πάμε. Πιθανό την πρώτη φορά τώρα που θα κάνω να πέσω, αλλά μην γελάσετε σας παρακαλώ. What's this area called? Manhattan Beach. Manhattan? El Porto, Manhattan. Oh, Manhattan Beach, that's right. You can say El Porto here. Okay. Όλοι πέφτουν την πρώτη φορά.
Το πιο εντυπωσιακό είναι που ανεβαίνεις ανηφόρα και που φρενάρεις σε κατηφόρα με πατίνα. Αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό. Λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ καλό, πάει πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί φεύγω από το πλάνο, παιδιά. Ναι, πάει πάρα πολύ γρήγορα. Θέλει οπωσδήποτε κράνος. Είναι ασφαλές βέβαια, για αυτό που είναι, έχει φοβερά κρατήματα και το φρένο του νιώθεις ασφάλεια όταν φρενάρεις. Απλά πρέπει να ρίχνεις το βάρος σου πίσω όταν φρενάρεις και όταν επιταχύνεις το βάρος σου μπροστά. Αυτά λοιπόν για το boosted board. Μερικά μίλια που έκανα νιώθεις αρκετά ασφαλής επάνω του. Δεν νιώθεις ότι κινδυνεύεις να εκτοξευτείς από το πατίνι ή να σκοτωθείς. Ωστόσο το γρήγορο mode είναι πολύ γρήγορο και μπορεί να γίνει πολύ επικίνδυνο. Οπότε ξεκινάς από το beginner mode, πας στο μεσαίο και σιγά σιγά αν θέλεις να πιάσεις μεγαλύτερη ταχύτητα και ο δρόμος, γιατί εδώ πέρα υπάρχει ποδηλατόδρομος και είναι πολύ λίος, οπότε μπορεί να χρησιμοποιήσεις το πολύ γρήγορο mode. Αλλά αν το χρησιμοποιήσεις σε δρόμο που πιθανότατα να έχει κάποια λακκούβα ή οτιδήποτε, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Οπότε καλύτερα να χρησιμοποιεί το μεσαίο ή το beginner mode ανάλογα με το πόσο επικίνδυνος είναι ο δρόμος και τις ικανότητες φυσικά που μπορεί να κάνει skateboard. Αυτά! Από εδώ το βίντεο τελείωσε. Γεια σας!